Ξέρεις ότι υπάρχει ένας πλανήτης στον οποίο πέφτει βροχή από πυρακτωμένο σίδηρο? Ας δούμε. Σε απόσταση 630 ετών φωτός μακριά από την Γη, στον αστερισμό των Ιχθύων, βρίσκεται ένας αέριος γίγαντας με το όνομα WASP-76b. Πρόκειται για έναν υπερθερμό Δία, έναν πλανήτη βαρυτικά, κλειδωμένο στο άστρο του, γύρω από το οποίο εκτελεί μια πλήρη περιστροφή σε μόλις 2 ημέρες. Η μία πλευρά του είναι μονίμως εκτεθειμένη στο φως και καίγεται σε θερμοκρασίες που ξεπερνούν τους 2.500 βαθμούς Κελσίου, αρκετά υψηλές, ώστε ακόμη και ο σίδηρος να εξατμίζεται. Οι ατμοί σιδήρου μεταφέρονται από ισχυρούς ανέμους στη σκοτεινή νυχτερινή πλευρά, όπου η θερμοκρασία είναι μερικές εκατοντάδες βαθμούς χαμηλότερη. Εκεί, ο σίδηρος συμπυκνώνεται και πέφτει σαν καυτή μεταλλική βροχή. Όμως ο πλανήτης αυτός δεν έχει στέρεο έδαφος και έτσι οι σταγόνες κατεβαίνουν βαθύτερα στην ατμόσφαιρα, όπου η πίεση και η θερμότητα είναι τόσο ακραίες που εξατμίζουν εκ νέου το σίδηρο και ο κύκλος συνεχίζεται. Ένας κόσμος εξωπραγματικός, όπου το νερό αντικαθίσταται από μέταλλο και η βροχή είναι φτιαγμένη από σίδηρο. Ακολούθησέ μας για περισσότερα διαστημικά μυστήρια.